ξαναμπαίνει στο πρόγραμμα την επόμενη διετία. Δεν έχουμε, όπως έχετε καταλάβει, το σκηνάκι. Υπάρχουν τα άλλα δύο όργανα. Θα δούμε την Νατάλια Γκοντούνκο στο πρόγραμμά της με την μπάλα. Σε αυτό τον τελικό του σύνθετου, η Ουκρανία που είχε πάρει τη δεύτερη θέση στο παγκόσμιο πρωτάθλημα πέρυσι το Σεπτέμβριο στη Βουδαπέστη. Майстер спорту міжнародного класу. Νατάλια Γκοντούνκο από την Ουκρανία στο πρόγραμμά της με την μπάλα. Η μπάλα που ίσως είναι το όργανο που έχει την καλύτερη συνεργασία με την αθλήτρια, καθώς είναι κατάλληλη για περιστροφές, κυλίσματα, χτυπήματα.